Δροσερή και καλοκαιρινή μακαρονοσαλάτα. 350 γραμμάρια ζυμαρικά κοντά. Τα βράζουμε σύμφωνα με τις οδηγίες του πακέτου. 100 γραμμάρια κόκκινη πιπεριά σε μικρούς κύβους. 100 γραμμάρια καρότο τριμμένο. 100 γραμμάρια καλαμπόκι βρασμένο. 50 γραμμάρια φρέσκο κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο. Λίγα κλονάρια σέλερι ψιλοκομμένο. Για τη σάλτσα, 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα απαλή. 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. 3 κουταλιές της σούπας ξύδι. 250 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό. 150 γραμμάρια μαγιονέζα. Σε ένα μπολ ανακατεύουμε πολύ καλά όλα τα υλικά και τη σως. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Τρίβουμε μπόλικο πιπέρι. Θέλουμε να έχουμε ένα λίγο μείγμα. Σε ένα μεγάλο μπολ αδειάζουμε τα βρασμένα ζυμαρικά. Προσθέτουμε το καλαμπόκι, το κρεμμύδι, το καρότο, την πιπεριά και αν βάλουμε το σέλερι. Και ανακατεύουμε. Αδειάζουμε στον μπολ με τα ζυμαρικά τη σως που φτιάξαμε. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Διατηρούμε τη σαλάτα στο ψυγείο μέχρι να τη σερβίρουμε. Μπορούμε να την καταναλώσουμε και αμέσως μόλις τη φτιάξουμε, αλλά είναι καλύτερη αν είναι δροσερή. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.